Σεβασμιότατοι Μητροπολίτες της Εκκλησίας της Ελλάδος, αξιότιμοι εκπρόσωποι των πολιτικών, δημοτικών και στρατιωτικών αρχών και δυνάμεων ασφαλείας, κυρίες και κύριοι. Συγκεντρωθήκαμε σήμερα εδώ, σε αυτόν τον ιερό χώρο, όπως κάθε χρόνο, για δύο ιδιαίτερα σημαντικούς λόγους. Για να τιμήσουμε τους ηρωικούς νεκρούς μας, γυναίκες, άνδρες και παιδιά, που χάθηκαν στο ολοκαύτωμα της ηρωικής πόλης της Νάουσας και για να αποτίσουμε ένα ελάχιστο φόρο τιμής στους προγόνους μας που πότισαν με το αίμα τους το δέντρο της ελευθερίας σε κάθε γωνιά του ελληνικού χώρου στα χρόνια της εθνηγερσίας του 1821. Με την ευκαιρία θα ήθελα να υπενθυμίσω ότι το αίτημα της αποτείναξης του Οθωμανικού ζυγού υπήρξε πανελλήνιο και ενστερνήθηκε από όλες τις κοινωνικές ομάδες του πληθυσμού. Λαϊκοί και κληρικοί, έμποροι και καπετάνοι, μαζί με αγρότες, επαγγελματίες και διανοούμενους, άνθρωποι του μόχθου και άνθρωποι του πνεύματος, αστεί και χωρικοί, σύσσωμοι έδωσαν τον υπερπάντων αγώνα για την απελευθέρωση της πατρίδας. Με απλά λόγια, ήταν μια επανάσταση εθνική και όχι αστική ή κοινωνική, όπως κάποιες άλλες επαναστάσεις, για παράδειγμα η Αμερικάνικη του 1776 ή η Γαλλική του 1789. Οι Έλληνες το 1821 αντέδρασαν οργανωμένα αυτή την φορά, χάρη στην προεργασία της Φιλικής Εταιρείας ενάντια στην βάρβαρη Οθωμανική κατοχή, που με την σκληρή, καταπιεστική και ταπεινωτική πολιτική της εξωθούσε τους υπόδουλους υπηκόους τους σε συνεχείς στάσεις, εξεγέρσεις και επαναστατικά κινήματα, είτε σε τοπικό επίπεδο είτε σε ευρύτερες περιοχές του ελλαδικού χώρου. Θα πρέπει επίσης να τονιστεί ότι στους σκοτεινούς εκείνους χρόνους η Εκκλησία αναδείχθηκε σε πολύτιμο συμπαραστάτη και ψυχωτή του δουλεύοντος, του υπόδουλου δηλαδή, γένους. Όλοι οι απελευθερωτικοί αγώνες και τα επαναστατικά κινήματα που προαναφέραμε πραγματοποιήθηκαν με την ηθική και υλική υποστήριξη της Ορθοδοξίας και την ενεργό συμμετοχή των κληρικών της. Αυτό το αναγνώρισε επίσημα η αρμόδια για τα εκκλησιαστικά νομοσχέδια Επιτροπή της Ελληνικής Βουλής το 1852, που διακήρυξε ότι η Ορθόδοξος Εκκλησία διετήρησε εν τες περιπετίες των χρόνων την πνευματική και ηθική ενότητα των Ελλήνων.